Άσχημη τροπή από τα πρώτα λεπτά πήρε το παιχνίδι της K17 του Όφη με τον Ατρόμητο που έγινε το περασμένο Σάββατο στο Ατσαλένιο. Ο Όφη γνώρισε την ήττα με 1-4, ωστόσο όλα είχαν κρυθεί από νωρίς, καθώς βρέθηκε πολύ γρήγορα με 0-3 πίσω στο σκορ. Στο 8ο λεπτό ο Δαλαμήτρας με κοντινό σουτ έκανε το 0-1 και ο ίδιος παίκτης στο 14 διπλασίασε τα τέρματα του Ατρομήτου για να έρθει στο 18ο λεπτό ο Γκουτίδης να σημειώσει το 0-3 και να κλειδώσει την επικράτηση της ομάδας του. Το σοκ για τον Όφη ήταν φανερό στο πρώτο ημίχρονο και θα μπορούσε να δεχτεί και άλλα γκολ. Στην επανάληψη πάντως η ομάδα K17 του Όφη έδειξε βελτιωμένη και πιο συγκεντρωμένη στο παιχνίδι της, φτάνοντας στο 84ο λεπτό στην μείωση του σκορ με 1-3 με γκολ που σημείωσε ο Σουμαράκης μετά από ωραία ενέργεια και πάσα του Χαλκιαδάκη. Σε μία πάντως από τις τελευταίες φάσεις του αγώνα, ο Λάγκας διαμόρφωσε το τελικό 1-4 για την ομάδα του Περιστερίου. Πάντως τον Όφη δείχνουν ότι δεν απογοητεύονται και συνεχίζουν με το βλέμμα τους στο μέλλον. Όπως δήλωσε στην κάμερα της Κρήτη TV ο αρχηγός της K17 Κώστας Καφούσης. Ναι, ήμασταν σίγουρα άτυχοι γιατί από δικά μας λάθη φάγαμε 3 γκολ μέχρι το 10 λεπτό χάμε 3-0. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα αλλάξουμε αυτό που παίζουμε τον τρόπο παιχνιδιού μας. Μέσα από build-up, κατοχή, όπως μας λέει ο Κώστας, θα προσπαθήσουμε μέσα να αναπτύξουμε την μπάλα και να βάλουμε γκολ. Αυτό είναι ο τρόπος παιχνιδιού μας, δεν πρέπει να τον αλλάξουμε. Έτσι θα τελειώσει και το πρωτάθλημα. Ελπίζουμε να κάνουμε τα παιχνίδια μεγαλύτερα και δεν πιστεύω ότι οι άλλοι ήταν καλύτεροι. Εντάξει, που δικά μας λάθη φάγαμε τα γκολ, αυτό ήταν. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Μέσα από το παιχνίδι μας θα πάρουμε και τα αποτελέσματα σιγά σιγά.